Κοίτα, ούτε εμείς ήμασταν που παιδιά στην εκκλησία. Μέσω του έργου του Γέροντα που εγνωρίσαμε τον Χριστό και ήρθαμε στην εκκλησία. Και εμείς, αν δεν είχαμε γνωρίσει τον Γέροντα, και εμείς ήταν να βλέπαμε την εκκλησία ως κάτι παράξενο και όλα τούτα ως κάτι έξω από εμάς. Αλλά είδαμε πώς κινείται ο Γέροντας, ακόμα και μόνο από την εμφάνιση του, τα λόγια του είναι μετρημένα, τα έργα του που εκπέμπει. Καταλαβαίνεις τι άνθρωπος είναι, εκπέμπει μια αγιότητα, έξω και οι μοναχοί, τόσος κόσμος που τον ακολουθεί, είναι τυχαία. Είναι ένας άγιος άνθρωπος. Με τον Γέροντα νιώθει μια ασφάλεια, να πούμε, με τα λόγια του, με τα έργα του. Ξέρεις ότι το πράγμα είναι του Γέροντα, νιώθεις μια ασφάλεια, ότι έχει διάκριση, έχει αγάπη, γίνεται επειδή υπάρχει ανάγκη από τον κόσμο. Και βρίσκει τους ανθρώπους, βρίσκει τον τρόπο και πολλές φορές πληρώνει και κενά που ίσως το κράτος να μην κατάφερε για τους δικούς του λόγους να τα πραγματώσει. Έναν κράτος προνοίας, είτε για τους στόχους. Επειδή η Εκκλησία είναι ένα φιλανθρωπικό ίδρυμα, ούτε ο πρώτος ρόλος της Εκκλησίας είναι να γνωρίσει τον Χριστό στις καρδιές των ανθρώπων. Και δεύτερος σκοπός είναι και το φιλανθρωπικό και το κοινωνικό της έργο. Διάκριση. Δεν ξέρω, για μένα η λέξη διάκριση ταυτίζεται με τον Γέροντα. Στα πάντα. Στην όψη, στα λόγια, στα έργα, στις κινήσεις και αγάπη. Η αγάπη περιέχεται σε τούτο. Σίγουρα όλοι οι αρχιερείς είναι αξιοθαύμαστον το έργο τους, είναι σεβαστοί. Ο καθένας προσπαθεί να εκτελέσει το έργο του στη Μητρόπολη του. Αλλά για μας ο Γέροντας ξεχωρίζει. Ξεχωρίζουν τα έργα του. Και ο ίδιος, εμείς που έχουμε προσωπική εμπειρία μαζί του, καταλαβαίνεις ότι εκπέμπει κάτι διαφορετικό. Το δέντρο φαίνεται από τους καρπούς του. Και οι καρποί του Γέροντα δεν χρειάζεται να τους πούμε, νομίζω. Μια δυσκολία στη ζωή μου ήταν η αιτία να μπει ο Γέροντας και να με βοηθήσει σε εκείνη τη δυσκολία. Ο Γέροντας μέσα από τη συμβουλή του καθοδήγησε με σε έναν τομέα της ζωής μου. Μετά από την επικοινωνία που είχαμε με τον Γέροντα, άρχισα να ακούω τις ομιλίες του, οι οποίες ένιωθα ότι ο Γέροντας μιλούσε με εμένα, να απευθύνεται στην Ευαγγελία. Τούτο το πράγμα εντυπωσίασε με, γιατί εγώ στα τότε 19 χρόνια της ζωής μου δεν είχα ποτέ νιώσει έτσι πράγμα, δηλαδή κάποιος να ξέρει κάποια δυσκολία που είχα, ας πούμε, και μέσα από τις ομιλίες του να μου δίνει τη λύση. Τούτο το πράγμα ήταν εντυπωσιακό για μένα. Το άλλο που μου είχε κάνει μεγάλη εντύπωση που τη Μητρόπολη Λεμεσού ήταν οι νέοι που τραβούσαν. Και εγώ όταν είδα το πράγμα, λέω, μα τι είναι το πράγμα που τραβά τους νέους. Αλλά όταν μπήκα και εγώ μέσα στις κατασκηνώσεις που κάνει η Μητρόπολη, μέσα στην επαφή που είχα, τέλος πάντων, κατάλαβα ότι πρώτα ήταν ο Χριστός και μετά ήταν ο τρόπος του Γέροντα. Ήταν η αγάπη που έδιαν στα νέα παιδιά και το πώς τους ετράβαν, ας πούμε, να έρθουν κοντά στην Εκκλησία. Ο Γέροντας έχει υπό την καθοδήγησή του πολλά μοναστήρια. Ένα από τα μοναστήρια είναι ο Άγιος Ηρακλήδιος, που έχει γυναικεία μονή, και για μας τις κοπέλες είναι ένα στήριγμα κάποιες φορές, που μέσα σε τούτον τον κόσμο που ζούμε πλέον βοήθησε με πολλά στην προσωπική μου ζωή, διότι και μέσα από το μοναστήρι γνώρισα πολλές κοπέλες που πλέον είναι οι φίλες μου, είναι τα άτομα τα οποία να εμπιστευτώ κάτι. Ο Γέροντας είναι ένα στήριγμα το οποίο εύχομαι όλοι να είχα στη ζωή τους. Εμείς ως Λεμεσανοί γαλουχηθήκαμε παιδιώθεν μέσα στο πολυσχηδές ποιμαντικό έργο του Γέροντα Αθανάσιου. Ο Γέροντας Αθανάσιος
με την εκλογή του ως Μητροπολίτου Λεμεσού, το πρώτο ενδιαφέρον ήταν στους νέους και το φαίνεται με το πλούσιο έργο που έχει κάνει για τα νέα παιδιά. Γιατί ουσιαστικά εκείνη είναι το μέλλον της Κύπρου. Τα παιδιά είναι η δύναμη, ας πούμε, του τόπου. Η παρουσία τους στην Λεμεσό ήταν, θεωρώ, κομβικής σημασίας για την ιστορία της εκκλησίας της τοπικής. Άφησε το στίγμα του και το αφήνει, ας πούμε, γράφει ιστορία στα δρόμενα της εκκλησίας. Η Μητρόπολη Λεμεσού πλέον δεν έχει η έγκλη της Μητροπολίας Λεμεσού και το έργο της δεν είναι καταξιωμένη μόνο στην Κύπρο, αλλά έχει αναγνωριστεί πανορθόδοξα. Όλοι μιλούν για το έργο του Γέροντα Αθανασίου και γι' αυτό είμαστε ευγνώμονες και νιώθουμε μεγάλη ευλογία που τον γνωρίσαμε, που τον είχαμε στη Λεμεσό, γιατί πρώτα δεν θα ήταν τέτοια η ζωή μας, δεν θα μπαίναμε ποτέ στην εκκλησία αν δεν ήταν ο Γέροντας Αθανάσιος στη Λεμεσό. Νιώθεις την πνευματικότητα που τον διέπει, δηλαδή ο λόγος του είναι καρδιακός για να τα λέει εκείνα. Νιώθεις ότι εκείνα που λέει τα έζησε, δηλαδή οι τρόποι, ας πούμε, οι πνευματικοί που διδάσκει στις ομιλίες του, πρώτα τις εφάρμοσε ο ίδιος στην προσωπική του ζωή και έπειτα τις μεταφέρει και σε εμάς. Αγάπη, η διάκριση, το χαμόγελο, το αρχοντικό, αυτά είναι που διακρίνουν τον Γέροντα.